Κοιτάξτε, η άνοιξη του 1999 ήταν και εκείνη πολύ βραχύβια, αλλά βασίστηκε και στο γεγονός ότι έγινε μια ουσιαστική αλλαγή κυβέρνηση στην Τουρκία λίγο μετά, 2-3 χρόνια μετά, όταν ο Ερντογάν ανέβηκε στην εξουσία και στην αρχή προσπάθησε να προβάλλει ένα διαφορετικό πρόσωπο από αυτό που είχαμε συνηθίσει από τα προηγούμενα κόμματα. Αυτή τη στιγμή τα πράγματα είναι πολύ πιο σύνθετα. Πρώτον, γιατί δεν είμαστε το 1999, είναι άλλο το διεθνές περιβάλλον, το οποίο καθορίζεται από άλλους παράγοντες, αυτή τη στιγμή πρωτίστως από το Ρώσο-Ουκρανικό πόλεμο. Και επίσης διότι βεβαίως στο εσωτερικό της Τουρκίας τα πράγματα είναι διαφορετικά, η καταστροφή είναι πολύ μεγαλύτερη. Σας θυμίζω ότι έφτασαν στους 18.000 νεκρούς το 1999, τρομακτικό και αυτό, αλλά αυτή τη στιγμή έχουμε περάσει και ακόμα δεν ξέρουμε πού θα φτάσει τους 41.000. Είναι 10 επαρχίες οι οποίες έχουν τέτοια πλήγματα υποστεί από τον σεισμό, που δεν ξέρουμε ακριβώς πώς θα το διαχειριστεί η νέα κυβέρνηση. Και επίσης δεν δείχνει τίποτε ότι μπορεί να προβλέψει κανείς με ασφάλεια το πώς θα γίνουν, όχι μόνο το πότε, αλλά και το πώς θα γίνουν οι εκλογές. Αν θα γίνουν δηλαδή με συνθήκες νομότυπες, αν θα γίνουν με συνθήκες διαφορετικές, αν θα υπάρξει μια προσπάθεια να αναβληθούν για ένα μήνα, το οποίο μπορεί να γίνει συνταγματικά, ή για πολύ περισσότερο, κάτι όμως το οποίο προϋποθέτει την έγκριση από την Εθνοσυνέλευση για λόγους πολεμικής εμπλοκής. Και τα συνέπεια είναι πάρα πολύ νωρίς να πει κανείς κάτι τέτοιο. Εγώ είμαι επιφυλακτικός για τους λόγους αυτούς και επίσης για το γεγονός ότι ακόμα δεν έχουμε δει πώς θα προσπαθήσει να ανακτήσει την πρωτοβουλία ο Ερντογάν και η κυβέρνησή του. Είμαστε ακόμα σε μια φάση παρατεταμένης αμηχανίας. Αυτό βλέπω. Ναι. Και σε αυτή την παρατεταμένη αμηχανία θα πάει και ο Μπλίνκεν για να δώσει την αμερικανική στήριξη και να προλάβει μια, ας το πούμε έτσι, λάθος αντίδραση, η οποία θα φέρει την Τουρκία ακόμα πιο μακριά από τη Δύση, από τους ευρωατλαντικούς θεσμούς. Και άρα είναι μια ιστορία σε εξέλιξη, εξαιρετικά σύνθετη, γιατί γίνεται, ξαναπώ, σε ένα περιβάλλον που καθορίζεται από μια ρευστότητα που δεν έχουμε ξαναδεί τα τελευταία χρόνια και βεβαίως κυρίως αυτή η ρευστότητα οφείλεται στο Ρώσο-Ουκρανικό πόλεμο και στο γεγονός ότι δεν βλέπουμε κάποιο άμεσο τέλος σε αυτή την περιπέτεια. Νομίζω ότι εδώ υπάρχει ένα τεράστιο δίλημμα αυτή τη στιγμή, το οποίο δεν υπήρχε παλιότερα, δεν υπήρχε μόλις πριν από ένα μήνα για την κυβέρνηση Ερντογάν. Το δίλημμα είναι τι θα κάνει σε σχέση με την οικονομική ενίσχυση την οποία χρειάζεται. Θα ήθελε το 2023 να είναι ένα έτος εμβληματικό για τη στρατηγική αυτονομία της Τουρκίας, την οποία πασχίζει χρόνια να αυξήσει, που σημαίνει απόσταση από τη Δύση ενώ παραμένει στο ΝΑΤΟ. Δεν βγαίνει όμως έτσι, γιατί το 2023 είναι ένα έτος καταστροφής στην πραγματικότητα για την Τουρκία και άρα χρειάζεται και δυτική βοήθεια. Και αυτό είναι η δυσκολία την οποία έχει τώρα. Ότι το Κατάρ δεν φτάνει, το Ιράν δεν φτάνει, η Ρωσία δεν είναι σε θέση αυτή τη στιγμή να βοηθήσει και για την Κίνα έχω πολλές αμφιβολίες αν η βοήθεια θα είναι ουσιαστική για μια σειρά από λόγους. Κατά συνέπεια βρίσκεται σε αυτού του είδους τη δυσκολία ότι θα χρειαστεί οικονομική βοήθεια και αυτή τη βοήθεια δεν μπορεί παρά να την έχει και από τη Δύση. Και σε αυτό το πλαίσιο θα δούμε τι θα προσπαθήσουν να προτείνουν οι ΗΠΑ. Η επίσκεψη Μπλίνκεν θα έχει ενδιαφέρον στην Τουρκία κυρίως. Ο Μπλίνκεν, όπως βλέπετε, κάνει μια περιοδεία, πήγε στη Μολδαβία για παράδειγμα, έτσι, για να δηλώσει τη στήριξη στην Πρόεδρο, η οποία θεωρεί ότι επίκειται προσπάθεια ανατροπής της από ρωσόφιλες δυνάμεις. Και άρα σε αυτό το πλαίσιο ο Ερντογάν όντως είναι στριμωγμένος. Νομίζω ότι ο Μπλίνκεν θα προσπαθήσει να πείσει την Τουρκία ότι η Δύση είναι αυτή η οποία μπορεί να βοηθήσει σε αυτή. Γιατί μπορεί να το βοηθήσει κάποιος άλλος τώρα μεταξύ μας, δηλαδή μπορεί να το βοηθήσει η Ρωσία. Το Κατάρ θα βοηθήσει και πολύ μάλιστα. Το Ιράν θα προσπαθήσει να βοηθήσει. Η Ρωσία δεν μπορεί να βοηθήσει και η Κίνα θα είναι επιφυλακτική, γιατί δεν νομίζω ότι θέλει και άλλο μέτωπο πέρα από την Ταϊβάν. Κατά συνέπεια, νομίζω ότι πράγματι αυτή τη φορά είναι στιμωγμένος ο Ερντογάν, ενώ όσα λεγόταν στο παρελθόν είχα εξηγήσει για ποιους λόγους δεν είναι έτσι, δεν ήταν στιμωγμένος. Είχε μια στρατηγική με ρίσκα, αλλά αυτό ήταν. Τώρα πράγματι, γιατί στο έτος αυτό που θα ήθελε να είναι ένα έτος εμβληματικό της αυτονομίας της τουρκικής και του ηγεμονικού του ρόλου στην περιοχή, αντιθέτως είναι έτος καταστροφής, φαίνεται αυτό. Και τα συνέπεια ο Μπλίνκεν νομίζω θα πάει στην Τουρκία για να δώσει ένα περίγραμμα, στο που έτσι, του σεναρίου της Τουρκίας να ξαναγυρίζει στη Δύση. Τι θα σημαίνει αυτό? Σας θυμίζω ότι οι ΗΠΑ είχαν ανέκαθεν, δεν είναι καινούριο, είχαν ανέκαθεν την άποψη ότι πρέπει να υπάρξει μια ευρύτερη ενεργειακή συμμαχία στην Ανατολική Μεσόγειο, στην οποία να μετέχει και η Τουρκία. Μια ενεργειακή συμμαχία η οποία καταρχήν, έτσι στα χαρτιά, αν το δει κανείς έτσι αφαιρετικά, καλό ακούγεται βεβαίως. Το ερώτημα όμως είναι τι είδους ακριβώς διεκδικήσεις θα εξακολουθήσει να προβάλλει η Τουρκία σε αυτή τη συμμαχία και τι επιπτώσεις θα έχει αυτό στα δικά μας συμφέροντα. Άρα αυτό είναι μια ευαίσθητη
διάσταση την οποία νομίζω θα χρειαστεί να τη δούμε προσεχώς. Κατά συνέπεια, νομίζω ότι οι ΗΠΑ θα πιέσουν την Τουρκία να βάλει νερό στο κρασί της σε σχέση με Σουηδία-Φινλανδία. Αυτό το κάνουν ήδη. Δεν ξέρω με τι αποτέλεσμα. Και το μεγάλο, και βεβαίως σε έναν βαθμό να συμμετάσχει πιο διαλλακτικά σε μια ευρύτερη ενεργειακή προσπάθεια. Βλέπετε τι γίνεται παράλληλα με όλα αυτά που λέμε και πριν το σεισμό τον τρομερό στη σχέση Ιταλίας-Λιβύης. Και βλέπετε πως όλη η περιοχή είναι σε μια ρευστότητα. Κατά συνέπεια, το ερώτημα είναι κατά πόσο η κυβέρνηση Ερντογάν θα πάει σε εκλογές με το ίδιο ακριβώς αιμονικό μοτίβο μιας Τουρκίας περιφερειακής δύναμης, ανεξάρτητης από παντού, που παίζει παιχνίδι με όλους και ανήκει στο ΝΑΤΟ και δεν ανήκει και πατάει στις 15 βάρκες και στους BRICS και στη Σανγκάη και παντού, ή θα αναγκαστεί να κάνει μια, ας το πούμε έτσι, υποχώρηση, μπορεί να είναι τακτικής φύσεως, δεν ξέρω. Βεβαίως, αυτά τα δύο σενάρια που συζητάμε τώρα δεν αποκλείουν ένα τρίτο σενάριο, το οποίο είναι η εκτροπή βεβαίως. Δηλαδή να δούμε μια κυβέρνηση η οποία αποφασίζει τελικώς να παίξει το εθνικιστικό, μιλιταριστικό παιχνίδι μέχρι τέλους. Ελπίζω ότι δεν είναι το επικρατέστερο σενάριο, αλλά δεν είναι ένα σενάριο το οποίο μπορούμε να το αποκλείσουμε εντελώς.